Μέχρι και σήμερα θα συνεχίσω τη διεργασία του εργολάβου που με ειδικά γεωτρύπανα ερευνά το υπέδαφος του λιμανιού προκειμένου να τεκμηριωθεί η μελέτη αποκατάστασης. Μέχρι τώρα, όπως μας δήλωσε ο υπεύθυνος, έχουν γίνει 18 γεωτρήσεις και απομένουν οι λιγότερες, οι οποίες θα ολοκληρωθούν μετά τις γιορτές. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Μεταφερθήκαμε στο παραδοσιακό λιμάνι. Στο παλιό λιμάνι, ναι. Πόσες έχουν γίνει μέχρι στιγμής και πόσες προγραμματίζονται από εδώ και έχουν πέρα? Έχουν γίνει 13 γεωτρήσεις και θα γίνουν άλλες 6-7, αλλά μετά τις γιορτές. Μετά τις γιορτές, δηλαδή σταματάτε? Ναι, φεύγουμε αύριο το απόγευμα, ίσα για τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Και θα μετά... προλάβετε, δηλαδή μετά τέλος να έχετε δώσει την... Θα είμαστε εντός του χρονοδιαγράμματος, όπως το έχουμε πει. Να σας ρωτήσω επίσης, ήταν το Πολυτεχνείο εδώ τις προάλλες εδώ. Έκανε μετρήσεις με ειδικά όργανα. Υπάρχει συνεργασία ανάμεσα στις δύο δράσεις. Είμαστε μαζί. Είστε μαζί, είμαστε μαζί. Οπότε... εκεί που για να μην γίνονται συνέχεια τομές... το Πολυτεχνείο βοηθάει ώστε να ενώσει, ας πούμε, τα τυφλά σημεία ανάμεσα στις τομές που κάνουμε εμείς. Είναι δύσκολη δουλειά εδώ και σε τι απόσταση κάνετε την δομή από την θάλασσα? Κάνουμε και έξω στο κομμάτι που δεν έχει προσβληθεί από τον σεισμό, αλλά και στο κρυπίδωμα, γιατί θα κάνουμε εδώ πέρα μια σειρά γεωτρήσεων, τρεις γεωτρήσεις, μια στη μέση και μια στην στο κρυπίδωμα. Στην κάθετα δηλαδή. Ναι, ναι, μέχρι δηλαδή την άκρη της θάλασσας. Τι αντιμετωπίζετε μέχρι τώρα? Μέχρι στιγμής αρκετές δυσκολίες, όχι εμείς, όσον αφορά το πώς θα αποκατασταθεί η ζημιά. Πιστεύουμε όμως ότι υπάρχει λύση, θέληση να υπάρχει. Και χρήματα. Και χρήματα. Το βασικό αυτό. Πάντως, πιστεύετε ότι μέχρι και το τέλος του Ιανουαρίου, που υπολογίζεται να έχει παραδοθεί η δική σας δουλειά και η μελέτη, θα προλάβουμε? Ναι. Σε ό,τι αφορά τις μελέτες, ναι, από εκεί και πέρα είναι θέμα του Υπουργείου πότε θα δημοπρατήσει για να αρχίσει η κατασκευή. Καλές γιορτές τότε, να ευχηθούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σας περιμένουμε πίσω σύντομα. Πολύ σύντομα.